Νομίζω ότι άνοιξε την παρουσίαση μόνος του ο Υπουργός. Οπότε θα ήθελα να σας ρωτήσω με πολύ ενδιαφέρον τι παραπάνω θα φέρετε. Νομίζω ο στόχος είναι να έρθει πριν κλείσει η Βουλή για το καλοκαίρι, αν το προλάβετε, σε σχέση με τα κίνητρα για συγχωνεύσεις και εξαγορές. Ναι, είναι αν το προλάβουμε πριν το καλοκαίρι. Εντάξει, το Υπουργείο είναι δραστήριο, έχει πολλά νομοσχέδια, οπότε αυτό δεν θα εξαρτηθεί αμιγώς από εμάς. Κοιτάξτε, εμείς πώς το προσεγγίζουμε το θέμα είναι το εξής. Ξέρουμε ότι η ελληνική εταιρεία έχει το γνωστό πρόβλημα ότι έχει πάρα πολύ μικρές εταιρείες, οι οποίες εξορισμού δεν είναι παραγωγικές. Τώρα, αυτό από μόνο του δεν είναι απαραίτητο αρνητικό. Σε πολλά industry είναι αποδεκτό να έχει μια πολύ μικρή εταιρεία, δηλαδή στο λιανεμπόριο, στην εστίαση. Προφανώς δεν περιμένει κανείς ότι θα συναντήσεις πολύ μεγάλες επιχειρήσεις. Στην Ελλάδα όμως βλέπουμε αυτή την ανισορροπία. Δηλαδή, βλέπουμε ότι έχουμε ένα πολύ μεγαλύτερο ποσοστό σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι σε πολύ μικρές εταιρείες, οι οποίες είναι και πολύ λιγότερο παραγωγικές στους αντίστοιχους κλάδους. Επειδή ίσως δεν έχουν και πρόσβαση σε χρηματοδοτικά εργαλεία, δεν έχουν πρόσβαση σε συμβούλους, σε πηγές έβρεσης εργασίας κλπ. Σίγουρα, εντάξει. Πολλά έχουν γραφτεί γι' αυτό. Είναι και ζήτημα κουλτούρας και ζήτημα ιστορίας. Εντάξει, είναι τεράστια συζήτηση αυτή. Τώρα, εμείς ποιους θέλουμε να αγγίξουμε με αυτή την πρωτοβουλία? Επαναλαμβάνω, ένα κομμάτι θα παραμείνει πολύ μικρό και ενδεχομένως σε ένα βαθμό και καλό. Είναι αυτό, ένα οικοσύστημα, είναι μια οικονομία, έχει προφανώς και τις πολύ μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις κτλ. Εμείς τις επιχειρήσεις που θέλουμε να αγγίξουμε είναι αυτές που είναι ένα βήμα πριν κάνουν την υπέρβαση. Είναι αυτό που λέτε. Δηλαδή που μπορούν να κάνουν το βήμα παραπάνω, αλλά για παράδειγμα δεν έχουν πρόσβαση στη χρηματοδότηση. Τώρα αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Μπορεί να είναι μια startup καινοτόμα, η οποία όπως ξέρουμε δεν έχει πρόσβαση σε τραπεζικό δανεισμό, γιατί είναι σε φάση ανάπτυξης ενδεχομένως. Να πάει στην τράπεζα, δεν είναι κερδοφόρα, δεν έχει hard assets να βάλει για collateral να πάρει ένα δάνειο. Εξ ορισμού αυτές οι επιχειρήσεις είναι αποκλεισμένες από τραπεζικό δανεισμό. Οπότε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς? Εμείς ένα πράγμα που κάναμε στο Υπουργείο είναι να ενισχύσουμε το μη τραπεζικό δανεισμό, να ενισχύσουμε την ανταγωνιστικότητα στο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Ένα άλλο που έχει γίνει, που για μένα είναι πολύ σημαντικό, είναι ότι έχει φτιαχτεί σιγά-σιγά ένα VC ecosystem. Δηλαδή έχουν δημιουργηθεί τα πρώτα funds αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα με χρηματοδότηση της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας Επενδύσεων. Θα επανέλθω σε αυτό, γιατί σε αυτό το κομμάτι φέρνουμε κάποιες ρυθμίσεις. Και το άλλο πράγμα που θέλουμε να κάνουμε εμείς τώρα με αυτό το νομοσχέδιο είναι να βοηθήσουμε αυτές τις επιχειρήσεις να αποκτήσουν πρόσβαση, για παράδειγμα, στην εναλλακτική αγορά του χρηματιστηρίου, δηλαδή να μπορούν να αντλήσουν πόρους από εκεί. Τώρα, όσον αφορά στο κομμάτι των συγχωνεύσεων, ξέρουμε ότι υπάρχει ο νόμος του 22, ο οποίος φέρνει σημαντικά κίνητρα, θα έλεγα. Δηλαδή, είναι φοροαπαλλαγή 30% μέχρι 500.000 για 9 χρόνια. Το οποίο είναι, νομίζω, ένα αρκετά σημαντικό κίνητρο. Ξέρουμε από την αγορά ότι υπάρχουν κάποιες δυσκολίες στην εφαρμογή αυτού του νόμου. Χρειάζονται κάποιες διευκρινήσεις για το πεδίο εφαρμογής, για τα κριτήρια. Γι' αυτό επανέρχεστε άλλωστε. Γι' αυτό επανερχόμαστε. Θέλουμε να το ξεκαθαρίσουμε, να το κάνουμε πιο απλό για την αγορά και ειδικά για αυτές τις επιχειρήσεις που μπορεί να μην έχουν και ένα τεράστιο legal τμήμα που θα τους εξηγεί το κάθε τι. Οπότε να είναι και πιο εύκολο για αυτούς. Τώρα, το άλλο θέμα το οποίο έθιξε ο Υπουργός είναι αυτό ότι υπάρχει αυτή η πολυδιάσπαση. Είναι το 1297 του 72, είναι ο 2166 του 93. Υπάρχουν διαφορετικοί νόμοι, τα ξέρουν καλύτερα από μένα οι άνθρωποι που βρίσκονται σήμερα εδώ. Όταν θες να κάνεις μια συγχώνευση, κοιτάς νόμους που πηγαίνουν πίσω σχεδόν 50 χρόνια. Κάποιος κοινικά μπορεί να σου πει εντάξει, και θα πάρεις κάποιους δικηγόρους, κάποιους consultants να στο λύσουν το θέμα. Αλλά νομίζω ότι δεν είναι αυτό το θέμα. Δηλαδή, ειδικά ένας ξένος επενδυτής, όταν βλέπει τις εναλλακτικές που έχει σε διαφορετικές χώρες, σου λέει τώρα πού να πάω να μπλέξω τώρα, τι είναι νόμοι 50. Άρα θα πάτε σε μια νέα κωδικοποίηση. Θα πάμε σε μια απλοποίηση. Θέλουμε να αποτελέσει αυτός ο κοινός νόμος το σημείο αναφοράς, να ξέρεις τι γίνεται όταν συγχωνεύουμε, τι συμβαίνει με τις υπεραξίες, τι συμβαίνει με τη φορολόγηση των μετόχων, τι συμβαίνει με τα αποθεματικά, τι συμβαίνει με τις ζημιές, δηλαδή να υπάρχει ένα σαφές, απλό σημείο αναφοράς για κάποιον που ενδιαφέρεται να συγχωνευτεί. Γιατί ξέρετε, ένα πρόβλημα που υπάρχει στην Ελλάδα είναι πολλές φορές έχουμε ένα νόμο και λέμε έχουμε αυτό το νόμο, μια χαρά το λύσαμε το πρόβλημα. Αλλά στην εφαρμογή του, πολλές φορές αν δεν είναι σαφές ή απλό, ή αν υπάρχουν και διαφορετικοί νόμοι, μετά εναπόκειται σε μια υποκειμενική ερμηνεία της εκάστοτε υπηρεσίας, της ΑΔΕ ή οποιοδήποτε, να σου πει αν εσύ μπορείς να ενταχθείς σε αυτό το νόμο ή όχι και με ποια κριτήρια. Το οποίο νομίζω σίγουρα δεν είναι φιλικό προς την επιχειρηματικότητα. Άκουσα τον Υπουργό να λέει νωρίτερα ότι υπάρχει συνεργασία και με την αντίστοιχη Γενική Γραμματεία Φορολογικής Πολιτικής. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό? Κοίταξε, αυτά τα οποία συζητάμε είναι φορολογικά ως επιτοπλίστων. Δηλαδή, τώρα δεν θέλω να μπω στο βάθος. Λίγο, δώστε μας λίγο μια εικόνα να ξέρουμε τι περιμένουμε.
προφανώς αύξηση των κινήτρων και ενίσχυσή τους. Αύξηση των κινήτρων νομοθετικά αυτή τη στιγμή δεν θα κάνουμε ακόμα, υπό την έννοια ότι δεν έχουμε δει πώς έχει λειτουργήσει ο υπάρχον νόμος. Δηλαδή, αυτό που σας ανέφερα αυτή τη στιγμή μας λέει η αγορά ότι δεν έχουμε δει ακριβώς πώς έχει πάει, γιατί υπάρχουν κάποια πράγματα που οφείλουν να διευκρινιστούν. Οπότε, εμείς θέλουμε να το δούμε αυτό σε πρώτη φάση. Συμπληρωματικά, και αυτό το ανέφερε ο Υπουργός βέβαια, εμείς θα δημιουργήσουμε κίνητρα με χρηματοδοτικά εργαλεία μέσω του ΕΣΠΑ. Δηλαδή, εμείς θα βγάλουμε μια καινούργια πρόσκληση ΕΣΠΑ το Σεπτέμβριο και θα δίνουμε έξτρα επιχορήγηση. Δηλαδή, άμα μιλάμε για 50% επιδότηση δαπανών για μια μικρομεσαία επιχείρηση, αυτό το ποσοστό θα προσαυξάνεται αν αυτή η επιχείρηση είναι προϊόν συγχώνευσης. Οπότε, εκεί μιλάμε ότι μια εταιρεία μικρομεσαία που θα έχει συγχωνευτεί θα έχει πάρει το κίνητρο από το νόμο του 22, το 30% τη φοροαπαλλαγή, θα έχει και μια επιπλέον επιδότηση για τις επενδύσεις, τις δαπάνες της προχωρώντας μπροστά. Δηλαδή, νομίζω ότι θα έχει ένα καλό πλέγμα κινήτρων για να προχωρήσει. Οι βέλτιστες πρακτικές στην Ευρώπη που επικαλέστηκε και ο Υπουργός και συζητάγαμε και εμείς νωρίτερα, ποιους έχετε εντοπίσει ότι κάνουν καλύτερα, έχουν φτιάξει το πιο σωστό πλαίσιο και χρησιμοποιήσαμε κάποια παραδείγματα από εκεί? Ναι, φυσικά έχουμε δει. Τώρα κοιτάμε. Είναι η Ολλανδία, αυτή είναι η. Εντάξει, η Γαλλία κάνει πράγματα, η Ιρλανδία κάνει πράγματα. Εντάξει, όλα αυτά πρέπει να τα δεις, βέβαια δεν μπορείς να το κάνεις copy-paste γιατί είναι σε διαφορετικό πλαίσιο. Και έχουμε άλλες δημοσιονομικές ανάγκες κλπ. Σίγουρα και αυτό. Αυτό που κάναμε συμπληρωματικά που θέλουμε να δούμε τι κάνουν και στο κομμάτι της καινοτομίας, αυτό που ανέφερε επίσης ο Υπουργός. Δηλαδή, πώς επιδοτούν δαπάνες R&D, τι είδους συνεργασίες θέλουν να πριμοδοτήσουν. Δηλαδή, εμείς αυτό που κοιτάμε τώρα με το νέο νομοσχέδιο είναι να πριμοδοτήσουμε συνεργασίες ερευνητικές με startups, με ερευνητικά Ινστιτούτα, αλλά και να δώσουμε και ένα κίνητρο, και γι' αυτό θα μπορούσα να σας πω κάτι περισσότερο, για την ανάπτυξη πατεντών εδώ στην Ελλάδα και το commercialization αυτών των πατεντών. Δηλαδή, αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι θα δημιουργήσουμε ένα χρηματοδοτικό εργαλείο το οποίο χρηματοδοτεί την διαδικασία μέχρι κάποιος να υποβάλει μια καινούρια πατέντα και από τη στιγμή που θα την πάρει μέχρι να φτιάξει ένα MVP, ένα minimum viable product, και μετά θα έχει και κάποιες φοροαπαλλαγές από τη στιγμή που, για αρκετά χρόνια, από τη στιγμή που αξιοποιήσει αυτή την καινούργια πατέντα στην αγορά. Δηλαδή θέλουμε να πιάσουμε όλη την αλυσίδα αξίας. Και να σας πω, εδώ απευθυνόμαστε κυρίως και σε πολύ μικρές εταιρείες, αλλά και σε ένα ευρύτερο οικοσύστημα, νομίζω, που υπάρχει στην Ελλάδα, το οποίο είναι ερευνητικό, το οποίο πολλές φορές κλείνεται μέσα στην ακαδημαϊκή κοινότητα, και ήμουνα και εγώ μέρος αυτού του οικοσυστήματος για μια περίοδο, και πολλές φορές δεν κοιτάει την αγορά, είτε γιατί φοβάται, είτε γιατί δεν ξέρει. Έτσι. Δηλαδή, θέλουμε να συνδέσουμε, αλλά αυτό που λέμε πολλές συχνά στην Ελλάδα, να συνδεθεί η έρευνα με την αγορά. Εκεί νομίζω πρέπει να γίνει κάτι χειροπιαστό για να μπορέσει να γίνει αυτό, και νομίζω ότι είναι βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, να είναι πιο εύκολο για κάποιον που δεν έχει λεφτά. Έτσι. Είναι ερευνητής, μπορεί να έχει μια ιδέα, να την κάνει πατέντα, να την κάνει ένα καινοτόμο προϊόν, αλλά δεν έχει ούτε λεφτά, ούτε τις γνώσεις απαραίτητες για να φτάσει αυτό να είναι ένα προϊόν που θα μπει στην αγορά. Αυτό το κενό προσπαθούμε να καλύψουμε με τα εργαλεία που φέρνουμε. Ακούσαμε νωρίτερα εδώ από αυτές εδώ τις καρέκλες ανθρώπους να λένε ότι δεν έχουμε κάνει αρκετά για να κρατήσουμε το ταλέντο στην καινοτομία, στο innovation, στην έρευνα και ανάπτυξη προϊόντων. Πιστεύετε ότι οι δικές σας παρεμβάσεις με αυτό το νομοσχέδιο είναι επαρκείς ή τις εντάσσετε ως ένα βήμα σε μια συνολικότερη δέσμη προτάσεων που κάνετε εσείς ή ενδεχομένως και άλλα υπουργεία? Κοιτάξτε, δεν νομίζω ότι υπάρχει μία μαγική μεταρρύθμιση που θα την κάνεις και θα έρθει, θα κρατήσει στον κόσμο. Φορολογικά παρεπιπτόντως, τα κίνητρα που έχουν δοθεί για ανθρώπους να γυρνάνε πίσω, νομίζω είναι πολύ σημαντικό σε αυτό το πλαίσιο, και εγώ έχω προσωπικά πολλούς φίλους που τα έχουν αξιοποιήσει. Κοιτάξτε, όλο είναι το θέμα του πώς θα εξελιχθεί η οικονομία γενικότερα, τι θέσεις εργασίας θα υπάρχουν, τι μισθοί θα υπάρχουν. Σε αυτό το κομμάτι είμαστε ακόμα πίσω, καλός ή κακός. Νομίζω ότι αυτό που κάνουμε είναι ένα βήμα προς αυτή την κατεύθυνση, και έχουν γίνει πολύ μεγάλα βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, αν δει κανείς το startup ecosystem, για παράδειγμα, στην Ελλάδα, το πώς έχει εξελιχθεί τα τελευταία 10 χρόνια, δεν υπάρχει επαφή. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή αλλά είναι ένα οικοσύστημα που είναι στα πρώτα του βήματα. Έτσι. Δεν μπορούμε να συγκριθούμε ακόμα με χώρες όπως η Ολλανδία, προφανώς. Αλλά νομίζω ότι γίνονται βήματα, και από προσωπική μου εμπειρία θα μου επιτρέψετε, επειδή ανήκω στη γενιά που φύγαμε μαζικά κατά τη διάρκεια της κρίσης, εγώ βλέπω ότι οι συνομιλικοί μου γυρνάνε. Έτσι. Δηλαδή, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που γυρνάνε αυτή τη στιγμή, γιατί υπάρχουν ευκαιρίες που δεν υπήρχαν πριν κάποια χρόνια. Αλλά είναι μια διαδικασία. Δεν θα ισχυριστώ ότι θα φέρουμε ένα νόμο που θα τους φέρει όλους πίσω. Προφανώς. Είναι μια διαδικασία, αλλά νομίζω ότι είμαστε σε καλό στάδιο αυτής της διαδικασίας. Πριν εισαγάγετε προς συζήτηση σε επιτροπές στο νομοσχέδιο, υποθέτω θα το βγάλετε όπως προβλέπετε σε διαβούλευση. Πότε περίπου πιστεύετε ότι θα γίνει αυτό, και είστε έτοιμοι να δεχτείτε εκεί και τις περαιτέρω παρατηρήσεις της αγοράς? Καλά, όχι απλά έτοιμοι, εγώ θα τις ήθελα. Έχουμε κάνει ένα πολύ εκτεταμένο engagement με την αγορά και με ανθρώπους που βρίσκονται και εδώ σήμερα. Δηλαδή, εμείς το θέλουμε αυτό. Ξέρετε, τώρα είσαι σε ένα υπουργείο, όσο και να ξέρεις και να διαβάζεις και να ακούς,
τα πράγματα τα μαθαίνεις από τους ανθρώπους που είναι εκεί, που κάνουν τα deals, που είναι μέσα στην αγορά, ξέρεις τι προβλήματα δημιουργούνται. Εννοείται, φυσικά. Είναι ευπρόσδεκτες όλες οι παρατηρήσεις, τα πάντα. Εννοείται αυτό. Αναφέρατε προηγουμένως ασάφειες που υπάρχουν, όπως συνήθως, και όχι, δεν εννοώ σε ελληνικό φαινόμενο, που δεν επιτρέπουν την υπαγωγή μιας επιχείρησης ή υπόκειται στην υποκειμενική κρίση, εν πάση περιπτώσει, κάποιας διεύθυνσης οικονομικών υπηρεσιών, της εφορίας, ΑΔΕ, οποιοδήποτε. Εδώ θα υπάρξουν τα βήματα ώστε να είναι προδιατεθειμένοι να βοηθήσουν αντί να αποκλείσουν. Δηλαδή, έχουμε πάει στη λογική ότι νομοθετούμε έτσι ούτως ώστε να είναι πιο inclusive, όχι exclusive η υπαγωγή. Γιατί ξέρετε, οι περισσότερες μικρές επιχειρήσεις νιώθουν μπροστά τώρα πια στον υπολογιστή τους ότι προσπαθούν να τους στερήσουν την πρόσβαση στα οποιαδήποτε κίνητρα και ευκολίες. Μήπως εδώ, ξέρετε, πρέπει να υπάρχει κάτι, δεν ξέρω, ένας ψηφιακός βοηθός, ένα help desk που να λέει μπορείς να κάνεις αυτό, μπορείς να κάνεις εκείνο. Ναι, είναι τεράστιο ζήτημα αυτό και για παράδειγμα αναφέρθηκα στα κίνητρα για R&D. Τα λέμε όλα αυτά, αλλά τελικά όταν θέλεις να πάρεις μια φορά απαλλαγή σχετικά με επενδύσεις R&D εξαρτάται από κάποιους υπαλλήλους στη Γενική Γραμματεία Έρευνας και Καινοτομίας που θα κοιτάξουν το φάκελο και θα σου πούνε εγώ αυτό δεν θεωρώ ότι... Καλά, και αυτοί από ο σκοπός τους είναι να αυξήσουν τα έσοδα, γιατί δεν είναι κάτι αδόκιμο αυτό που κάνουν. Ωστόσο στην πράξη βλέπετε ότι αποθαρρύνεται ο κόσμος. Σίγουρα. Κοιτάξτε, αυτό χρειάζεται κάτι κάπως να διευκολυνθεί. Το κλειδί είναι απλοποίηση σίγουρα και γι' αυτό είναι αυτό που αναφέρω. Δηλαδή, αν δείτε πώς θα έρθει ο καινούριος νόμος, θα είναι ότι στην περίπτωση αυτή, ξέρω εγώ, με μεταφορά ζημιών, ας πούμε, ισχύει αυτό από 2 σειρές. Δηλαδή, να υπάρχει το ελάχιστο περιθώριο ερμηνείας. Γιατί όταν έχεις διαφορετικούς νόμους, όταν έχεις τεράστια κείμενα, ας πούμε, προφανώς ο καθένας μπορεί να έρθει να σου πει ναι, αλλά εγώ ερμηνεύω αυτό κατά αυτόν τον τρόπο. Τώρα από εκεί πέρα υπάρχει ένα ζήτημα διαδικασιών, αυτό που αναφέρουμε, και σίγουρα η πληροφόρηση πολλές φορές δεν φτάνει. Δηλαδή, εμείς θεωρούμε ότι νομοθετούμε κάτι και όλη η αγορά αυτομάτως το ξέρει. Για παράδειγμα, τα κίνητρα που αναφέραμε για τις μικρομεσαίες, εγώ από πολλούς άκουσα, δεν τα ξέρουμε ότι υπάρχουν. Το οποίο είναι επίσης σε κάποιο βαθμό και ρόλος της κυβέρνησης να τα επικοινωνεί καλύτερα και να τα παρουσιάζει ως μέρος μιας συνεκτικής προσέγγισης. Υπάρχει δουλειά να γίνει και στις διαδικασίες και στη διάχυση της πληροφορίας σε αυτό το κομμάτι, σίγουρα. Για να κλείσουμε, γιατί ο χρόνος είναι αμήλικτος εδώ. Εσείς ως νέος άνθρωπος που γυρίσατε έξω και βάζετε πλάτη σε μια προσπάθεια για τη χώρα, γιατί γνωρίζουμε πολύ καλά ότι οι αμοιβές είτε Συμβούλου των Γενικών Γραμματέων δεν είναι στα επίπεδα που είναι σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, ούτε είναι κίνητρο. Άρα, τι θα θέλατε να δείτε από τη δουλειά που κάνετε στη συγκεκριμένο τομέα σε 3 χρόνια από σήμερα? Θα περιμένατε δηλαδή ότι θα έχετε μετρήσιμη αύξηση ας πούμε των εισχωνεύσεων στις μεσαίες επιχειρήσεις? Ναι, σίγουρα. Θέλεις να βλέπεις μεγαλύτερες, πιο δυναμικές επιχειρήσεις, γιατί αυτό σημαίνει καλύτερες θέσεις, καλύτερη μισθή. Δηλαδή είναι τόσο απλό. Δηλαδή, ακούγεται απλό, αλλά είναι αυτό. Δηλαδή στην Ελλάδα, αν δεν έχεις μεγάλες ανταγωνιστικές επιχειρήσεις, δεν θα έχεις ποτέ τους μισθούς που θέλουμε να έχουμε. Να σας ευχηθούμε λοιπόν καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα μοιραστήκατε μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Και ελπίζω πραγματικά οι αλλαγές που θα κάνετε να κάνουν τη διαφορά ή εμπάσχετος να μας πάνε κάποια βήματα μπροστά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριο Χριστόπουλο.